δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών ο κατά βάσης άντι, και τα σωδίνας νήσας των πεπαιδημένων, αυτός και τα ψυχάς των δούλων σου σώτερα να πασούν. Είμαστε ακόμη μια φορά εδώ σε αυτό το χώρο και προσφέρουμε τη λατρεία υπέρ εκείνων οι οποίοι έχουν φύγει από τον ουρανό και αναπαύονται εδώ και για τη συγχώρηση των δικών μας πλημελημάτων. Είναι συγκεκριτικό να βλέπει κανείς σήμερα να διαχέονται οι πιστοί μας σε όλο αυτό το χώρο, να είναι στα μνήματα μαζί με τους οικείους των και όλοι μαζί να προσευχόμεθα και να προσφέρουμε την ανέμαχτη λατρεία στον Κυριό μας. Προσπάθησα με το μυαλό μου να βρω μια εικόνα που θα μπορούσε να εξηγήσει αυτό το φαινόμενο, όπου κάποιοι προσφυλοί μας και μάλιστα πολλών οι γονείς που μας έδωσαν το δώρο της ζωής αναπαύονται εδώ, κοιμούνται. Και εμείς, η νεότερη γενιά, είμαστε όρθιοι ζωντανοί δίπλα τους. Και ποια εικόνα θα μπορούσα να μεταφέρω στην αγάπη σας αυτό το γεγονός στην πραγματική του διάσταση. Και βρήκα μια εικόνα, χαζή ή έξυπνη, εσείς θα το κρίνετε. Βρήκα την εικόνα της σκητάλης ή της λαμπαδιδρομίας, όπου κάποιος παραδίδει σε κάποιον άλλον τη σκητάλη ή την βλάδα και αυτός τρέχει ως ότι την παραδώσει σε κάποιον άλλον. Αυτοί λοιπόν που αναπαύονται εδώ είναι αυτοί οι οποίοι μας έδωσαν τη σκητάλη και μας έδωσαν τη λαμπάδα της πίστεως. Και εμείς την κρατάμε ψηλά ως ότου την παραδώσουμε σε αυτούς που θα έρθουν μετά από εμάς. Άρα υπάρχει άμεση σχέση εκείνων που αναπαύονται και εκείνων που είναι όρθιοι και προσεύχονται. Άρα υπάρχει και άμεση σχέση ημών που είμαστε όρθιοι με αυτό που θα γίνει αύριο. Γιατί μας το είπε ο Λόγος του Θεού, απόκειται της ανθρώπης άπαξ αποθανή, μετά δε τούτο κρίσης. Στον άνθρωπο, λέει, έχει προοριστεί μια μέρα να πεθάνει και ύστερα ακολουθεί η κρίση. Λοιπόν, πρέπει να μπούμε σε αυτή την κριτική, στην αυτοκριτική μόνοι μας και να ρωτήσουμε τον εαυτό μας, εγώ πρώτος και εσείς μαζί με μένα. Τη λαμπάδα που πήραμε, τη δάδα που πήραμε από τα χέρια των γονιών μας, θα την παραδώσουμε στα παιδιά μας και σε αυτούς που έρχονται μετά από μας, ίδια, ανώθευτοι και οι δυνατόν πιο λαμπεροί, ή θα την δώσουμε μισοζυσμένη, τρεμοσβήνουσα. Δεν ξέρω ο καθένας σας στην προσωπική του ζωή τι απάντηση μπορεί να δώσει στο ερώτημα αυτό. Αλλά αν αυτό το ερώτημα το μεταφέρουμε στην Ελλάδα που ήταν, στην Ελλάδα που είναι και στην Ελλάδα που έρχεται, τότε για μένα προσωπικά η κατάσταση που βλέπω είναι πολύ οδυνηρή. Γιατί αυτό που παρελάβαμε σε αυτόν εδώ τον αγιασμένο τόπο στην άκρη του κόσμου που λέγεται Ελλάδα και είναι τόσο ευλογημένος, δεν το παραδίδουμε ανώθευτο. Δεν το παραδίδουμε ολόκληρο όπως το παραλάβαμε. Έχει μειωθεί η αγάπη μας προς την πατρίδα. Υπερέχησαν εκείνοι οι οποίοι, αν τολμήσεις να πεις κάτι για την Ελλάδα, θα σε πούν εθνικιστή
και θα σας πρόξουν στα τάρταρα του άδου. Αν πούμε για την Ορθοδοξία μας, πάλι θα μας πούν, είστε οπισθοδομικοί, είστε κοιμισμένοι, εκεί ακόμη βρίσκεστε. Άλλαξαν τα πράγματα και άλλαξαν και αλλάζουν κάθε μέρα και κάθε ώρα. Κοιτάξτε στα σχολεία μας, η παιδεία γίνεται άθρησκη. Προσπαθούν το μάθημα των θρησκευτικών, το οποίο δεν ήταν πάντοτε το καλύτερο όπως γινόταν, αλλά εν πάση περιπτώσει ήταν ένα μάθημα που τα παιδιά μάθαιναν για τη θρησκεία που έχουμε και λατρεύουμε. Γίνεται μάθημα θρησκεολογίας. Έτσι, από εδώ και πέρα θα μαθαίνουν λίγα για τον Χριστό, λίγα για τον Μωάμεθ, λίγα για τον Ινδουισμό. Θα τους πάνε και στις μασονικές στοές να προσκυνήσουν και εκεί και το πράγμα χαλάει. Τα παιδιά μας χάνουν τον προσανατολισμό που είχαμε εμείς. Θυμάμαι και το έχω πει πολλές φορές. Όταν εγώ ήμουν παιδί, η οικογένεια εκκλησιαζόταν ολόκληρη. Ο πατέρας, η μητέρα και τα παιδιά. Πηγαίναμε στην εκκλησία όλοι μαζί. Και μάλιστα στον Παντοκράτορα που εγώ μεγάλωσα στην Πάτρα, κάθε Κυριακή είχαμε και ένα τμήμα στρατού από το κέντρο που είναι εκεί στην Πάτρα. Και ο στρατός εκκλησιαζόταν. Και τα σχολεία εκκλησιάζονταν. Τώρα όλα αυτά ξεθόριασαν. Τώρα αυτά ξεχάστηκαν. Έτσι χαλάμε, αποχρωματιζόμεθα. Χάνουμε αυτό που είχαμε. Και δεν το χάνουμε εμείς στη βάση. Το χάνουμε και στην κορφή. Ξέρετε, και συγχωρέστε με, δεν θέλω να ταράξω τις διάνοιες σας σήμερα. Αλλά εκεί στα Ιεροσόλυμα που συναντήθηκαν οι κορυφαίοι του χριστιανισμού, ο Πάπας και ο Πατριάρχης, είδατε μία κίνηση. Ο Πάπας φίλησε το χέρι του Πατριάρχου. Καλό είναι αυτό. Είπα μπράβο, είναι μία εκδήλωση τιμής και αναγνωρίσεως της υπεροχής της Ορθοδοξίας. Αλλά αυτή η εικόνα χάλασε όταν από λίγο ο Πάπας φίλησε και το χέρι του Αρχιραββίνου, του Αρχιεπισκόπου δηλαδή και Πατριάρχου των Εβραίων, των Σταυρωτών του Χριστού. Γιατί εφίλησε το χέρι? Από μια κοσμικότητα. Δεν φαντάζομαι να το φίλησε να του πει ευχαριστώ γιατί σταυρώσατε τον Χριστό μου. Και στη συνέχεια φίλησε και το χέρι του Καρδιναλίου, του Επισκόπου δηλαδή, του Παπικού, του τοπικού. Άρα όλοι πρώτοι εμείς, οι ταγοί της Εκκλησίας, φτάσαμε σε ένα ξεφτύλισμα των αξιών της πίστεως. Τα πουλάμε όλα έτσι για το θεαθήνε της ανθρώπης, για να αποκτήσουμε εντυπώσεις, δημιουργήσουμε εντυπώσεις. Έτσι λοιπόν η Ελλάδα μας χάνεται, η θρησκεία μας χάνεται, η Ορθοδοξία μας χάνεται. Τα παιδιά σας ξέρουν πολύ λιγότερα από ό,τι ξέρατε εσείς όταν ήσασταν παιδιά για την Ορθοδοξία. Τα παιδιά σας δεν έχουν σχέση με την Εκκλησία. Πούλτα, όχι εδώ στο κημητήριο. Ίσως είναι λίγο ατέριαστο στις εκκλησίες, στις ενορίες. Πούλτα, δεν είναι οι νεότερες γενιές. Άρα, εγώ και εσείς πρέπει να ελέγξουμε τους εαυτούς μας. Όσο κάναμε το καθήκον μας για να μεταδώσουμε ανώθευτη αυτή τη φλόγα και την πίστη που παρελάβαμε, είναι ένα πρόβλημα. Αγαπητοί μου, δείτε το, γιατί κάποια στιγμή θα δώσουμε λόγο στη συνείδησή μας, στην ιστορία και στο Θεό. Και αν μπορείτε, ό,τι μπορείτε, διορθώστε και περισσώσατε. Γίνετε λίγο αντάρτες για την πατρίδα και για την πίστη. Γίνετε λίγο μαχητέ. Αποφασίστε να χάσετε τη θέση σας, να πεινάσετε, να φυλακιστείτε για την αλήθεια, για το δίκαιο,
για την Ορθοδοξία, για τον Χριστό, τότε θα πάει καλύτερα αυτός ο τόπος. Ζητήστε τα βιβλία, τα καινούργια που έρχονται στο δημοτικό. Από την πρώτη τάξη αρχίζει ο αποχριστιανισμός των μαθητών. Οι διοικήσεις εκεί γελιοποιούν την Ορθοδοξία. Ξυπνήστε, το έχω πει και άλλοτε, σηκωθείτε από τον καναπέ, σπάστε τις τηλεοράσεις, αυτή την εξευτελισμένη συσκευή που προδίδει τα πάντα και τους πάντας, αυτή που προβάλλει πλέον όλων και περισσότερων πρότυπα του τρίτου φύλου. Αυτοί είναι μπροστά σας στην τηλεόραση κάθε μέρα. Αυτοί βλέπουν τα παιδιά σας. Αυτά θα καταντήσουν αύριο. Γίνετε λίγο επαναστάτες, λίγο αντάρτες, γράψτε μια επιστολή στην εφημερία, βγείτε στους δρόμους για κάτι χριστιανικό, για κάτι ελληνικό. Δεν είναι δυνατόν να αφήσουμε να χαθεί αυτός ο θησαυρός. Έχουμε μεγάλη ευθύνη. Αδελφοί μου, τελειώνω. Σκεφτείτε, αυτοί που είναι εδώ και κάπου εκεί στη γωνία είναι και οι δικοί μου γονείς, κοιμούνται. Μας έδωσαν μια δάδα και μας είπαν φυλάχτε τι καλύτερα από τα μάτια σας και δώστε τι αυτοί σε αυτούς που θα έρθουν μετά από εσάς ανώθευτοι. Αυτό είναι το πρόβλημα. Θα λογοδοτήσουμε σε αυτούς που μας εγέννησαν, στους δασκάλους μας που μας έμαθαν, στην ιστορία και τελικά στο Χριστό, στη δέουσα κρίση. Είναι καιρός για τον καθένα μας κάτι να κάνουμε. Να μην αφήσουμε την Ελλάδα μας στους κλέφτες, στους απατεώνες, στους προσκυνημένους, στους ανήθικους, στους άθεους. Να μην την αφήσουμε. Πάρτε τη στα χέρια σας και σώστε τη όσο μπορείτε. Σας το εύχομαι μέσα από την ταπεινή μου καρδιά. Και επειδή και εγώ τελειώνω όσον ούπω τη ζωή μου και τη θητεία. Ψευτείτε στο Θεό να με ελεήσει και μέσα στην ιεραρχία. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν κάνει την ίδια προδοσία. Κράτησαν το αξίωμα και άφησαν τις αξίες που εκφράζει. Είμαι ένας μοναχικός καβαλάρης, όπως λέω στον εαυτό του για τον εαυτό στην ιεραρχία. Το μόνο που μπορώ είναι να λέω μια κουβέντα, τίποτε άλλο. Παρακαλώ, προσευχηθείτε στον Χριστό μας, για την Ελλάδα μας, για την Ορθοδοξία μας. Σε λιγότερο ή περισσότερο από 30 χρόνια και τελειώνω, η Ελλάδα δεν θα έχει ναούς πολλούς. Θα έχει τζαμιά. Δεν θα έχει επιχειρηματίες Ορθοδόξους Έλληνες. Θα έχει Ισλαμιστές. Τους φέρνουν τα συστήματα και τα παιδιά σας θα είναι υπηρέτες σε αυτό το λαό. Θα έχει χάσει η Ελλάδα αυτό που είχε, την Ορθοδοξία της και την ομορφιά της. Αν μπορείτε, κάνετε κάτι να το αποτρέψετε. Να είστε καλά, ο Θεός να αναπαύει τις ψυχές όλων των προσφυλών μας, να χαρίσει σε εσάς υγεία, δύναμη, ζωή, ακμή και επαναστατικό φρόνημα και κάντε κάτι για να περισσώσουμε κάτι από τη λέλαπα που λέγεται παγκοσμιοποίηση, globalization και απειλεί τα πάντα να καταλύσει. Σας ευχαριστώ.